Επαναλειτουργεί το γραφείο της Ελληνικής Εταιρείας Τοπικής Ανάπτυξης και Αυτοδιοίκησης στην Κομωτινή. Γι' αυτό το λόγο δόθηκε συνέντευξη τύπου από το Διευθύνων Σύμβουλο της Ελληνικής Εταιρείας Τοπικής Ανάπτυξης και Αυτοδιοίκησης, κύριο Γιάννη Μέξη. Παρουσία βέβαια του βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, νούμερο 2, Ευρυπίδη Στυλιανίδη, του Πρόεδρου της ΠΕΔ και Δημάρχου Αλεξανδρούπολης Ευάγγελου Λαμπάκη και του Δημάρχου Κομωτινής Γιώργου Πετρίδη. Θέλω καταρχήν να ευχαριστήσω τον φιλοξενούμενό μας, τον κύριο Μέξη, παλιό μου συνεργάτη από το Υπουργείο Εσωτερικών και καλό γνώστη του χώρου της τοπικής αυτοδιοίκησης στον τομέα των αναπτυξιακών πρωτοβουλειών και της περιφερειακής ανάπτυξης κυρίως. Να ευχαριστήσω τον πρόεδρο της περιοχής μας, της τοπικής αυτοδιοίκησης στην περιοχή μας, τον Δήμαρχο Αλεξανδρούπολης και καλό φίλο, αλλά και τον φίλο Δήμαρχο Κομωτινής, διότι θεωρώ ότι μόνο μέσα από συνδυασμένες παρεμβάσεις και συστηματικές συνεργασίες επιτυγχάνονται αποτελέσματα για την περιοχή και σήμερα βρισκόμαστε ακριβώς μπροστά σε ένα τέτοιο αποτέλεσμα, το οποίο έχει ιδιαίτερη αξία. Έχει ιδιαίτερη αξία το γεγονός ότι επαναλειτουργεί στην περιοχή μας ένα παράρτημα της ΕΕΤΑ. Για να εξηγήσουμε και στο κοινό, η ΕΕΤΑ είναι ο εκτελεστικός βραχίωνας ουσιαστικά του Υπουργείου Εσωτερικών. Είναι ο φορέας αυτός ο οποίος διαχειρίζεται τις χρηματοδοτήσεις σημαντικών έργων που υλοποιούνται μέσα από την τοπική αυτοδιοίκηση. Άρα είναι πολύτιμο να έχουμε μία άμεση επαφή εδώ, να είναι εδώ ένα εργαστήρι προετοιμασίας. Αυτό σημαίνει περισσότερα αποτελέσματα, περισσότερες χρηματοδοτήσεις, περισσότερα έργα στην τοπική αυτοδιοίκηση και είναι σημαντικό βήμα αποκεντρωμένης λειτουργίας. Και το δεύτερο βεβαίως σημαντικό είναι αυτό που είπε προηγουμένως ο Δήμαρχος, δηλαδή το ότι επιτύχαμε η Κομωτινή να είναι μία από τις τέσσερις έδρες μαζί με την Αθήνα, την Θεσσαλονίκη και την Κόρινθο ενός μεταπτυχιακού που αφορά την παροχή φρέσκιας γνώσης και πληροφόρησης για τα θέματα τοπικής αυτοδιοίκησης. Αυτό δίνει τη δυνατότητα σε αποφύτους του Πανεπιστημίου μας, το οποίο θα συμμετέχει στην κοινοπραξία των αντιστοίχων πανεπιστημίων της Θεσσαλονίκης, του Πειραιά και της Πελοποννήσου, να συμβάλλει και αυτό με την γνώση του και με τα στελέχη του, ώστε να παράγονται στην περιοχή μας επιστήμονες οι οποίοι θα έχουν βαθιά γνώση του χώρου της τοπικής αυτοδιοίκησης και θα είναι πολύτιμα στελέχη που μπορεί μετά να ακουμπήσει απάνω του τοπική αυτοδιοίκηση για να έχει μετρήσιμα αποτελέσματα προς όφελος των πολιτών και βεβαίως βελτιώνοντας και την δική της αποτελεσματικότητα στο ρόλο που της έχει ανατεθεί από την πολιτεία. Γιατί αυτό είναι μια πολύτιμη ένεση στην περιοχή σε μια στιγμή που το Δημοκρατήριο Πανεπιστήμιο δοκιμάστηκε από την αιμορραγία φοιτητών. Εάν λοιπόν το μεταπτυχιακό αυτό διακριθεί για την ποιότητά του με δεδομένο ότι είναι διεπιστημονικό και διαπανεπιστημιακό, διότι συμμετέχουν τέσσερα από τα κορυφαία περιφερειακά πανεπιστήμια, όχι μόνο περιφερειακά, και κεντρικά της χώρας, δηλαδή το Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης, το Πανεπιστήμιο του Πειραιά, το Πανεπιστήμιο της Πελοποννήσου και το Δημοκρατήριο Πανεπιστήμιο. Μπορεί να γίνει ένα κίνητρο ελκυστικό για να αυξηθεί ο αριθμός των φοιτητών σε μεταπτυχιακό επίπεδο. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και για την πόλη. Και βεβαίως, όταν έχεις και τεχνοκράτες με εξειδικευμένη γνώση, αυτή ήταν η επιδίωξη εξ αρχής αυτής της ιδέας, έχεις τη δυνατότητα να στελεχώσεις όλο το μηχανισμό της τοπικής αυτοδιοίκησης με εξειδικευμένους επιστήμονες που είναι πολύτιμοι. Οι δήμαρχοι μπορούν να το επιβεβαιώσουν στην καθημερινότητα που αντιμετωπίζουν, όπου μπορούν να εφαρμόζουν νέες μεθόδους για την ενίσχυση της αυτοτέλειας των ΟΤΑ. Γιατί ο στόχος όλους θα πρέπει να είναι οι Δήμοι να πατήσουν στα πόδια τους και να έχουν κατά το δυνατόν λιγότερη εξάρτηση από το κεντρικό κράτος. Η γνώση αυτή, όταν μεταλαμπαδεύεται από τις διεθνείς ή τις ευρωπαϊκές παραστάσεις στη χώρα μας και με έναν τρόπο μάλιστα πρακτικό, αντιλαμβάνεστε ότι θα είναι πολύτιμη και στην ίδια την τοπική αυτοδιοίκηση. Για την επαναλειτουργία του γραφείου και τη σημασία του μίλησαν ο πρόεδρος της ΠΕΔ και Δήμαρχος Αλεξανδρούπολης Βαγγέλης Λαμπάκης και ο Δήμαρχος Κομωτινής Γιώργος Πετρίδης. Ό,τι συνδέει την περιφέρεια με το κέντρο είναι πολύτιμο πρώτα-πρώτα για την περιφέρεια, αλλά προσδίδει τιμή στο κέντρο γιατί αναδεικνύει την διαφάνεια, τη συνεργασία, την αλληλεγγύη και την δυναμική ενός κέντρου το οποίο τιμά και σέβεται τους περιφερειακούς θεσμούς και τα πρόσωπα που τους υπηρετούν. Άρα λοιπόν η επαναλειτουργία ενός γραφείου της ΕΤΑ, που όπως πολύ σωστά είπε ο Υπουργός, είναι ο ένας εκ των δύο βραχείων του Υπουργείου Εσωτερικών, είναι ό,τι πολυτιμότερο μπορούσε να συμβεί στην περιφέρειά μας και ως πρόεδρος της ΠΕΔ το χαιρετίζω απολύτως, γιατί σήμερα δημιουργείται αυτό στην Κομωτινή,
αύριο θα γίνει κάτι άλλο στην Καβάλα και μεθαύριο στην Αλεξανδρούπολη. Με περιφερειακή λοιπόν συνείδηση, την οποία την αναπτύσσουμε μέρα με τη μέρα μέσα από την ΠΕΔ, η οποία είναι ένα τεράστιο εργαλείο, χαιρετίζω και εγώ με την σειρά μου αυτήν την δημιουργία αυτού του γραφείου και ταυτόχρονα ακόμη πιο έντονα χαρούμενος χαιρετίζω και τη δημιουργία του μεταπτυχιακού, γιατί ο χώρος της τοπικής αυτοδιοίκησης, όπως και όλοι οι χώροι, αλλά ιδιαίτερα ο χώρος της τοπικής αυτοδιοίκησης, αναπτύσσεται συνεχώς με μια δυναμική η οποία πρέπει να αφουγκράζεται όλες τις δυναμικές, την επιστήμη και τα όσα συμβαίνουν μέσα στον χώρο αυτόν στην Ευρώπη και ανά τον κόσμο. Άρα λοιπόν, οι γνώσεις οι οποίες πρέπει να εισπράξουμε είναι τεράστιες, άρα το μεταπτυχιακό αυτό θα είναι πολυτιμότατο. Σε κάθε περίπτωση, η Θράκη απέκτησε ένα γραφείο το οποίο, μέσα από το οποίο θα κινηθούμε όλοι οι δήμαρχοι, όλες οι δημοτικές παρατάξεις και το τελικός η ΠΕΔ, για να μπορέσουμε να αναπτύξουμε ακόμη περισσότερο την περιφερειά μας. Η εργασία του Δημοκρατίου του Πανεπιστημίου Θράκης και τη ΕΤΑ για ένα μεταπτυχιακό, με ένα χρόνο μεταπτυχιακό σπουδών μαζί με άλλα τρία πανεπιστήμια της Ελλάδας, αλλά επίσης γιατί ενώ στον αρχικό σχεδιασμό η Κομωτινή ήταν έξω από τα κείμενα τα οποία περιέγραφαν τις πόλεις στις οποίες θα λειτουργούσε, παρόλο που δεν είχε πανεπιστήμιο ήταν μέσα, έσκεψαν να διορθώσουν αυτή την αυλεψία και σε αντίδωρο και της ψυχικής οδύνης που προκάλεσαν να προσωπικά ερωτών του Ρίδα στην Αθήνα, γίνεται αυτή η πρώτη εξαγγελία του προγράμματος από την Κομωτινή. Τη σημασία της λειτουργίας του γραφείου της ΕΤΑ τόνισε ο Διευθύνων Σύμβουλος της εταιρείας Γιάννης Μέξης. Όσο αφορά το μεταπτυχιακό, όλα ξεκίνησαν από μια ιδέα που είχε ο υπουργός ο κ. Στυλιανίδης και θυμάμαι και ένα σύνθημα, τότε ένα μότο που είχε όταν ήταν υπουργός παιδείας που έλεγε «Τα πάντα είναι θέμα παιδείας». Ξεκινήσαμε λοιπόν με αυτό το ρητό, το γνωμικό. Ήρθαμε σε επαφή με τα πανεπιστήμια Πελοποννήσου, με το Πανεπιστήμιο Πειραιά, με το Δημοκρίτιο και το Αριστοτέλειο, όπου μετά από πολλές διαβουλεύσεις και κουβέντες και συζητήσεις το πώς μπορούμε να κάνουμε ένα μεταπτυχιακό, καταλήξαμε στο να δημιουργήσουμε ένα μεταπτυχιακό με τίτλο «Τοπική και Περιφερειακή Ανάπτυξη και Αυτοδιοίκηση». Αυτός ο μεταπτυχιακός τίτλος είναι ο πρώτος στην Ευρώπη. Είναι το πρώτο εξειδικευμένο μεταπτυχιακό πρόγραμμα στην Ευρώπη που εξειδικεύει κατά κύριο λόγο στελέχη των ΟΤΑ αλλά και όποιον άλλον θέλει να προσπαθήσει προς αυτή την κατεύθυνση και του δίνει τα εφόδια που απαιτούνται για να μπορεί να συμβάλλει στην οικονομική ανάπτυξη στην περιφέρεια και στη χώρα μας. Παράλληλα, επαναδραστηριοποιούμε και το γραφείο. Αυτό έχει ως στόχο σε πρώτη φάση να φέρει τα προγράμματα που λειτουργούν κατά κύριο λόγο στα μεγάλα αστικά κέντρα και στην περιφέρεια και ειδικότερα στη Θράκη και ευελπιστούμε να έχουμε μια καλή συνεργασία που θεωρώ δεδομένη από ό,τι ακούσαμε και από τον πρόεδρο της ΠΕΔ αλλά και από τον δήμαρχο της πόλης που μας υποδέχεται και θέλω όλοι μαζί να το στηρίξουμε αυτό σαν προσπάθεια. Είναι το πρώτο βήμα που κάνουμε. Ευελπιστούμε να πάει καλά και μακάρι να προχωρήσουμε και σε δεύτερο και σε τρίτο κύκλο σπουδών.